Γιατί είσαι κατά των φθηνών ανταλλακτικών? Γιατί με ταλαιπωρείτε. Ένα ανταλλακτικό πρέπει να πληρωθεί. Δεν σου είπα εγώ να πληρωθεί γνήσιο, να πληρωθεί το ημιτασιόν ανταλλακτικό, να πληρωθεί όμως στα αλφα ποιότητα. Όταν μου φέρνεις τώρα ένα προφυλακτήρα της τάξης των 30 ευρώ, θέλω να μου εξηγήσεις πώς θα τον βάλω απάνω. Δεν κάθεται πουθενά. Έχει τύχει να πάρω προφυλακτήρα ημιτασιόν, να μου φέρουν μάλλον, όχι να αγοράσω εγώ, γιατί δεν αγοράζω ποτέ μου β' γάμα ποιότητα ποτέ. Και μου φέραν προφυλακτήρα ο οποίος ήταν πιο κοντός. Τι να του πω εγώ το πελάτη, μίκρινε το αυτοκίνητο. Τι να του πω, πες μου. Και δεν το καταλαβαίνει. Εκεί είναι εδώ. Όχι, μου λέει, φταίς εσύ. Σε τι φταίω εγώ, τον κόντινα εγώ, ή κόντινα το αυτοκίνητο, ή τον μπάκρανα το αυτοκίνητο. Τι έκανα. Παιδιά, πρέπει όταν πάτε να γλιτώσετε λεφτά, νομίζω είναι δώρο-άδωρο. Τι λεφτά να γλιτώσεις, θα τα πληρώσεις κάπου αλλού. Γι' αυτό πληρώνετε κάτι εξ αρχής, φτιάχνετε σωστά και δεν ξανασχολείστε με αυτό το κομμάτι. Γι' αυτό θέλω να με εμπιστεύεσαι. Δεν έχω κάποιο λόγο να σου πω ψέματα. Δεν έχω κάποιο κέρδος εγώ. Ίσα-ίσα που θέλω να κάνω και τη δουλειά μου πιο εύκολη, αλλά να πάρεις και ένα όμορφο αποτέλεσμα. Είσαι κατά των αγορών από τέμους που είναι πιο φθηνά? Το τέμου είναι ωραίο για να πάρεις μετά τα χλιμπίδια διακοσμητικά για το γραφείο. Για τα αυτοκίνητα δεν κάνει τώρα. Εντάξει, έχει κάτι διακοσμητικά όμορφα, αλλά μέχρι εκεί. Παραγγείλανε προχθές να πούμε ένα spoiler, μου το φέρανε εδώ να το βάλω πάνω. Τίποτα. Μπαρούτι. Από τα βάθη της Κίνας, από το τελευταίο χωριό πρέπει να ήταν. Δεν έκανε πουθενά. Του το έδωσα πίσω του άνθρωπου. Η κατάληξή του και ήταν. Στον κάδο το πήρε το πρωί του σκουπιδιάρικο. Τι είναι, αυτά είναι τζάμπα πράγματα. Εντάξει, τέμου. Είναι μια λυσίδα που έχει ξεκινήσει τώρα, έχει ωραία πράγματα, αλλά μέχρι εκεί. Τώρα εμένα δεν με απασχολεί αυτό. Εγώ θέλω ανταλλακτικά σωστά.